Τον υπιαγωγείο απ' την πλημμυρά ποιος θα σώσει? Μόνο γιορικάς μπορεί να το γλιτώσει. Κάθε παιδί το γιορικά τον θαυμάζει. Όρμα στο σχολείο και το νερό εξοβγάζει. Ηρωικός αιρετός για να γίνεις. Τα προβλήματα σαν το γιορικά να λύνεις. Πες και εσύ Κώστας Παπαϊωάννου, δεν ήταν ηρωική η στάση του γιορίκα που όρμησε στα φουρτουνιασμένα νερά του νηπιαγωγείου, πάλεψε με τα κύματα και τελικά τα απόθησε με την ηρωική σκούπα του έξω από το σχολείο? Συγκινήθηκα καθώς τον έβλεπα να τσαλαβουτά τα ποδαράκια του στα φουρτουνιασμένα κύματα. Άκουσα και κάτι σκατόψυχους να λένε πως η δουλειά του δεν είναι να βιάζει τα νερά από κτίρια που πλημμύρισαν, αλλά να φτιάξει αγωγούς ομβρίων για να μην πλημμυρίζουμε. Τι λέτε βρε τενεκέδες ξεγάνωτοι? Αυτό μπορεί ο άνθρωπος, αυτό κάνει. Γιατί να κάνει αγωγούς ομβρίων που χρειάζονται ένα σωρό λεφτά άλλωστε? Και πώς θα βγάζει φωτογραφίες την ώρα που παλεύει να σώσει τα σχολεία από τα μανιασμένα κύματα? Πες και εσύ Κώστας Παπαϊωάννου, όλα εγώ θα τα λέω. Το μόνο σφάλμα στο οποίο περιέπεσε ο Γιορίκας ήταν που δεν ειδοποίησε τον μεγαλειότατο για να βγάλουν μαζί φωτογραφίες καθώς θα πάλευαν να σώσουν το σχολείο από την πλημμύρα. Αυτό ήταν ατόπιμα. Υποθέτω θα το επισημάνει και ο Πίκος Απίκος, ο οποίος δεν εκλήθη από τον Γιορίκα για να προσέλθει μετά της αυτού μεγαλειότητος για φωτογραφίες και τζερτζέλε. Νομίζω πως πρέπει για αυτή τη μονοφαγιά του Γιορίκα να υπάρξουν κυρώσεις. Όχι κύριε Γιορίκα να καρποθείς μόνος σου τη σωτηρία του σχολείου. Και καλά δεν τον κάλεσες να βγάλει φωτογραφίες στο μεγαλειότατο. Αλλά να μην γράψεις στη δημοσίευσή σου ότι την ηρωικότητα με την οποία αντιμετώπισες τα μανιασμένα κύματα στην έχει εμφυσίσει ο Σουλτάνος ήταν μεγάλο ατόπιμα. Πώς να το κάνουμε? Άντε μίλα επιτέλους Κώστας Παπαϊωάννου που τα έχεις αφήσει όλα πάνω μου και στον Πίκο Απίκο. Κουραστήκαμε. Άνθρωποι είμαστε κι εμείς. Θέλουμε να γλύφουμε, συγγνώμη πάλι, να τιμάμε το μεγαλειότατο κάθε στιγμή. Αλλά έχει κουραστεί η γλώσσα μας από το γλύψιμο, συγγνώμη από το πες. Δώσε και εσύ μια βοήθεια επιτέλους Κώστας Παπαϊωάννου.